Γεια σας, έχετε φτάσει επιτέλους στο τελευταίο level, στο 10ο. Να πω συγχαρητήρια, έχετε κάνει ένα πολύ ωραίο, όμορφο και μακρύ ταξίδι. Σας έχει δώσει ικανότητες, δυνατότητες που θεωρώ ότι ακόμη δεν μπορείτε να φανταστείτε. Τα καλύτερα όμως έρχονται. Το κερδίσατε. Πλέον από εδώ και πέρα σε όλη την υπόλοιπη ζωή σας έχετε δουλέψει, έχετε κερδίσει και έχετε πληρώσει ένα υπερπολιτελές όχημα με το οποίο μπορείτε να πορεύεστε, να χρησιμοποιείτε, και αυτό είναι το μυαλό σας, το οποίο πλέον δουλεύει τόσο δεξί-αριστερό ημισφαίριο, και έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι όταν χρησιμοποιούμε ταυτόχρονα το δεξί και το αριστερό ημισφαίριο, στην ουσία χρησιμοποιούμε τις ικανότητες του μυαλού κατά 50% περισσότερο από το μέσο άνθρωπο, όπως επίσης έχετε κερδίσει και το δικαίωμα να λέτε ότι στο κομμάτι VAC, στο κομμάτι αντίληψης, στο κομμάτι σπιρτάδας δεν μπορεί να σας πιάσει κανείς. Δεν έχω να πω κάτι άλλο εδώ πέρα. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Συνεχίστε να έχετε τον άβακα πάνω στο γραφείο καθημερινά, είτε για όσο είστε στο σχολείο, είτε για όταν θα πάτε στο πανεπιστήμιο, είτε για αργότερα. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιείτε, να θυμάστε τεχνικές, να κάνετε την άσκηση άτλες. Οι δεξιότητες, τα ωφέλη που έχετε κερδίσει θα μείνουν για μια ζωή. Από μένα συγχαρητήρια και πάλι.